Άλλος φυσικάει, άλλος παίρνει δόξα. Α, δεν έχει τέτοια στρατηγική, έχει όποιος πάει καρότσα. Α, έτσι κηρυτή σου. Καρότσα λέει. Καρότσα μετράει. Α, η καρότσα μετράει. Τι, φορτόγκα. Λοιπόν, ένα παράσιμο στρατηγέ. Είχε πάρ' μου ρε πίσω. Έρχομαι ρε κι εγώ ρε, κάτσε ρε. Κάτσε. Έλα ρε, όχι, κάτσε ακόμα ρε. Μήτατε, εδώ είμαστε. Και Γιώργος είναι. Ποιον λες? Όχι, είπε ο Γιώργο, αλλά θα πρέπει Και να πάμε, δεν μπορούμε να δουλέψουμε. Δεν μπορούμε να δουλέψουμε. Μία σκήνη και μία στρατηγό. Αριστερά. Όχι, έτσι έχουμε. Παίρνει 5. Α, καλά, Λίγο κάμορδα. Θα ρίξουμε τα δυο. αυτό το σπίτι ποιο είναι? Δεν ξέρω. Τα ψέξει. Δεν ξέρω. Πάρ' το μωρέ. Ποιο είναι αυτό? Τι είναι? Τι ακούει ρε. Η κυρία έχει πουλαβεί. Είχα πάρει τα παιδιά. Αλλιώς και μισά είναι καλό. Το δικό σου είναι. Δεν μπορείς να γυρίσεις. Όπα λίγο, άσουμε την πέτρα. Όπα έχει μια πέτρα. Δεν έχεις το πράσινο. Πάμε λίγο, πάμε. Τα πόδια λίγο πίσω να το κουματάρει ένας. Αφήστε λίγο την τριχιά. Πάμε. Πάμε. Αυτά είναι ρε, άντε ρε, άντε και στα τέρια του ρε. Ένα γουρνάκι μικρό, 7 άτομα τραβάτε. Έλα. Χρήστο, αυτά γίνονται. Άμα δεν το βαράς στον δρόμο μετά έχει ταλαιπωρία. Λίγο. Πάμε. Πάμε τώρα τραβηστά, έλα πάμε. Ρε αρχηγέ, αυτό είναι μικρό το γουρούνι ρε. Ούτε δόντια έχει ούτε τίποτα. Έλα ρε αρχηγέ. Α, καλό γουρούνι. Έλα ρε μεγάλε. Καλό ρε καπρί ρε. Πολύ καλό γουρούνι ρε. Να, πάμε. Βγάλ' τις εκεί, Ασυλία. Προχθές μου έφερες γύρες, Πού σε έγινε βουλιάς? Εχθές κάτι έλεγες ότι είμαι τυχερός. Αλλά και σήμερα είμαι άτυχος. Ήταν να κάτσω εγώ εδώ και πήγα απέναντι. Ασπρόφαρτος εσύ. Άντε, φέρει να σε τραβήξω λίγο. Κάτσε αυτό πέρα με το γουρουνάκι σου. Άντε. Έλα. Και με τον αρχηγό δίπλα. Πίσω το έχει πάρει. Ναι ρε, πίσω το έχεις πάρει. Μην το γυρίζεις, μην το γυρίζεις. Βλέπεις πως βγαίνουν τα γουρούνια έξω. Τα βλέπεις. Βλέπεις αρχηγός. Ο στρατηγός βλέπεις ματωμένος από μέσα. Και ο πασπιστής μας εδώ. Στρατηγός, κάτσε καλά. Κάτσε καλά, θα σε βάλω μέσα. Τον έκανε πασπιστή ο Βούδας. Λοιπόν. Σύρεφε τι λες? Όλα καλά? Όλα καλά πήγανε, ρολόι, δουλειά. Άλλη μια μέρα επιτυχία. Εντάξει, καλά. Πάει. Πού είναι ρε Πάει ο πουστής. Πού είναι ρε ο κτηλιστής? Εδώ ρε μουσα.
Πω, τι τέρας είναι αυτό ρε. Έλα αρχηγέ να σε βλέπει φάτσα. Γνήσιο αγριογούρουνο, Λεβέντη πού να πάει. Θα έβγαινες. Τέσσερα τεγές στο κεφάλι του, χτύπησε χαλάει στο κεφάλι, μπορεί να γαμούτ. Δεν θα χαλάσω στις μπριζόλες, θα φάμε κανένα μπριζόλα.